Έχεις e-shop, αλλά όχι πωλήσεις. Όχι. Δεν φταίει το marketing, ούτε η αγορά, αλλά ούτε και το προϊόν σου. Το πραγματικό πρόβλημα είναι ότι το e-shop σου δεν είναι σχεδιασμένο για να πουλάει. Μπορεί να έχει καλάθι, checkout, ωραίες φωτογραφίες, αλλά δεν οδηγεί τον επισκέπτη στην ολοκλήρωση της αγοράς. Και χωρίς πωλήσεις, ό,τι άλλο και να κάνεις, απλά δεν θα φέρει αποτέλεσμα. Εδώ ερχόμαστε εμείς. Σε μόλις 15 ημέρες θα δημιουργήσουμε ένα e-shop που είναι σχεδιασμένο ειδικά για να πουλάει και σου δίνουμε και γραπτή εγγύηση ότι αν δεν είναι έτοιμο μέσα σε 15 ημέρες δεν πληρώνεις τίποτα. Πώς το κάνουμε? Πρώτον, αναλύουμε το κοινό σου και επιλέγουμε το ιδανικό design βασισμένο σε αποδεδειγμένα μοντέλα που φέρνουν πωλήσεις. 2. Απλοποιούμε το checkout και την εμπειρία αγοράς για να μην χάνεις ούτε έναν πελάτη. Και τρίτον, σε καθοδηγούμε στη σωστή προώθηση της επιχείρησής σου, ώστε να αυξήσεις τα έσοδά σου. Και θα το ξαναπώ. Αν όλα αυτά δεν είναι έτοιμα μέσα σε 15 ημέρες, δεν πληρώνεις τίποτα. Πώς μπορούμε να δίνουμε τέτοιες υποσχέσεις? Γιατί το έχουμε κάνει για εκατοντάδες πελάτες, όπως Emanuela Cosmetics, Sports Avenue, Little Secrets, Fly Float και πολλούς ακόμη που είδαν τις πωλήσεις τους να εκτοξεύονται. Αν θέλεις να μάθεις πώς ακριβώς θα το κάνουμε και για τη δική σου επιχείρηση, προγραμμάτισε ένα δωρεάν ραντεβού μαζί μας. Κάνε κλικ τώρα σε αυτή τη διαφήμιση και θα τα πούμε στο ραντεβού μας.